Ας ξεκινήσουμε από τη Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία είχε αρχικά μια ουδέτερη επίσημη, στάση, ένα αναμονή, ας το πούμε έτσι. Αλλά υπήρξαν δηλώσεις έκτοτε και του σημερινού κυβερνητικού εκπροσώπου ότι αν γίνει η αναδιάρθρωση την οποία είχα προτείνει τότε στη δημόσια ραδιοτηλεόραση, ότι θα μας πάρουν τις συχνότητες οι Τούρκοι, οι Σκοπιανοί, οι Αλβανοί, ότι αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο. Και μάλιστα έκτοτε ξαναγίναν δηλώσεις επί κυβέρνησης Παπαδήμου, αν αυτό το σχέδιο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί πάλι, ότι αυτό έχει μπει πλέον στο σιρτάρι και δεν το χρειαζόμαστε, δεν το συζητάμε. Θα ήθελα όμως να πω ότι ήταν λίγο διφορούμενη η στάση εκείνη την περίοδο. Δεν ήταν ούτε θετική ούτε αρνητική, αλλά συγκεκριμένα μέλη της Νέας Δημοκρατίας προφανώς βγήκαν με αρνητική στάση. Θυμάμαι τη συνάντηση που είχαμε με τον κύριο Κακουλίδη στη Γενική Γραμματεία Επικοινωνίας με τη Δημάρ, όπου η γενικότερη θέση της Δημάρ, διορθώστε με κύριο Κακουλίδη αν κάνω λάθος, ήταν θετική με εξαίρεση την ΕΤΕΝΑ εκείνη την περίοδο. Δηλαδή αυτές ήταν λίγο πολλοί αντιδράσεις. Τώρα, πόσα συζήτηση... είχατε προτείνει τότε, κύριε Μόσχαλε, πόσα αναγνωρίζετε ως πνευματικά σας τέκνα από τις προτάσεις που τώρα γίνονται από την κυβέρνηση? Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχουν τρία θέματα τα οποία θα πρέπει να δούμε γενικότερα. Γιατί τώρα αυτό που οποίο συμβαίνει δεν είναι μόνο θέμα τεχνικό, δεν είναι θέμα μόνο διαχειριστικό. Δηλαδή πόσο θα πρέπει να μας κοστίζει η δημόσια τηλεόραση ή ποια μορφή θα πρέπει να έχει η δημόσια τηλεόραση. Είναι και θέμα ουσιαστικής δημοκρατίας. Δηλαδή τέθηκε επιτάπητος το κατά πόσο οι αποφάσεις για τη λειτουργία των κρατικών ή των δημόσιων, όπως εγώ προτιμώ, μέσων ενημέρωσης, πρέπει να παίρνονται μόνο κομματικά ή ακόμα και χωρίς τη σύγκληση του Υπουργικού Συμβουλίου, γιατί δεν υπήρχε καν σύγκληση Υπουργικού Συμβουλίου. Διαπεριφοράς έγινε η απόφαση αυτή. Και κατά πόσο χρειαζόμαστε σε περίοδο κρίσης. Γιατί αυτό είναι το επιχείρημα. Αυτά θα τα πούμε στη συνέχεια. Ναι, κατά πόσο εγώ δεν ρώτησα αυτό. Ναι, αλλά επιτρέψτε όμως να θέσω όμως, γιατί αυτό είναι το βασικό πολιτικό. Ναι, αλλά δεν θέλω να ξεκινήσουμε από αυτό. Δεν θέλω να ξεκινήσουμε από τη διαδικασία. Μία λέξη και θα... Αλλά από την ουσία. Ναι, από την ουσία, ναι. Η ουσία όμως είναι αυτή. Αν σε περίοδο κρίσης χρειαζόμαστε περισσότερη δημοκρατία. Ή σε περίοδο κρίσης δεν χρειαζόμαστε τόσο πολύ δημοκρατία, γιατί επειδή έχουμε κρίση θα πρέπει να μειώσουμε τις δημοκρατικές λειτουργίες για να είμαστε πιο αποτελεσματικοί. Η δική μου θέση, και θα επανέλθω στα υπόλοιπα, είναι ότι χρειαζόμαστε σε περίοδο κρίσης περισσότερη δημοκρατία και όχι λιγότερη δημοκρατία. Πάντως, γιατί αν μειώσουμε και σε περίοδο δημοκρατία... κρίσης και σε περίοδο μη κρίσης χρειάζεται η πολιτική, και εσείς έχετε υπάρξει πολιτικός, να ακούτε τις ερωτήσεις που κάνουν οι δημοσιογράφοι και να απαντάτε σε αυτές. Προφανώς. Ναι. Εγώ σας ρώτησα κάτι πολύ συγκεκριμένο. Αλλά το θέμα δεν είναι μόνο θα τεχνικό. Θα έρθω σε αυτό που λέτε και εννοείται ότι θα είναι κεντρικό θέμα στο απόψινο τραπέζι. Ναι. Αλλά το βάζω έτσι γιατί θα πρέπει να βάλουμε τη συζήτηση σε ένα πλαίσιο πέρα των προτάσεων. Τώρα, στις συγκεκριμένες προτάσεις. Αυτό όμως είναι η δική μου δουλειά. Στις συγκεκριμένες προτάσεις. Παρακαλώ. Οι συγκεκριμένες προτάσεις είχαν δύο σκέλη. Το ένα σκέλος, το οποίο κατά τη γνώμη μου ήταν καινοφανές, γιατί το άλλο δεν νομίζω ότι ήταν καινοφανές, ήταν η ανεξαρτησία και η απεξάρτηση της κρατικής τηλεόρασης από το πολιτικό και το κομματικό σύστημα, αν θέλετε και σε επέκταση και το συνδικαλιστικό σύστημα. Και γιατί ήταν αυτό καινοφανές? Ενώ όλοι μιλούσαν επί πολλά χρόνια ότι θα πρέπει επιτέλους να γίνει, ποτέ πολιτικός εν ενεργεία ή κυβέρνηση δεν έθεσε αυτό το θέμα επιτάπητος. Γιατί ο εκάστοτε υπεύθυνος για τα δημόσια μέσα ενημέρωσης ή τα κρατικά μέσα ενημέρωσης είχε και ένα συμφέρον, αν το πούμε έτσι, να ελέγχει αυτά τα μέσα ενημέρωσης είτε προς ίδιον όφελος ή κομματικό ή κατ' επέκταση κυβερνητικό όφελος. Επομένως αυτό ήταν καινοφανές, γιατί πρώτη φορά υπήρχε πρόταση επίσημη για την απεξάρτηση των δημόσιων μέσων ενημέρωσης από το κομματικό σύστημα και την κυβέρνηση. Και γι' αυτό έγινε και η Επιτροπή Αλευιζάτου το Σεπτέμβριο του 2011. Με μοναδική εντολή, ας το πούμε έτσι, από μένα που ήμουν Υπουργός Επικρατείας, να παράξει ένα θεσμικό κέλυφος, μία πρόταση για την ΕΡΤ, που θα την απεξαρτοποιούσε από τον Υπουργό Επικρατείας και τις αποφάσεις εκάστοτε κυβέρνησης.